Εγώ τώρα θα σας δείξω και άλλα φορέματα. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω και άλλο. Κοιτάξτε, κι άλλο ένα. Μπορεί να μην είναι φόρεμα, αλλά είναι ένα υπέροχο σετ που μπορείτε να το φορέσετε, κορίτσια, άνετα για γάμους και για βαφτίσια. Πάρα πολύ ωραία. Τώρα, δεν θεωρώ ότι να το βάλεις, δηλαδή ότι θα παντρεύεις την κόρη σου, γιατί η κυρία που παντρεύει την κόρη της, απλά θεωρώ ότι για καλεσμένη άνετα μπορεί να το φορέσει. Λοιπόν, ή και για βάφτιση μπορείς να το φορέσεις να πας καλεσμένη. Είναι πάρα πολύ ωραία. Έχει φόδρα η παντελώνα μέσα, στο μήκος, έτσι που κάνει σορτσάκι. Πάρα πολύ ωραία. Εδώ η τουνίκ με τα κουμπάκια, φοβερό. Μπορείτε να το φορέσετε, κορίτσια, και με ζωνούλα, με σάτο. Σας το έχω ανεβάσει σε reels για να το δείτε και στο YouTube το βλέπετε φορεμένο και με ζώνη αλλά και χωρίς. Από 65 ευρώ σήμερα θα το πάρετε στα 60 ευρώ αν το παίρνετε τώρα στο live. Διαθέσιμο τώρα πλέον είναι μόνο το βεραμάν. Μόνο το βεραμάν, κορίτσια, και το μπορντοκόκκινο. Είναι πάρα πολύ ωραίο σετάκι αυτό. Υπέροχο, δείτε το. Και πολύ ωραία χρώματα. Βεραμάν και μπορντοκόκκινο. 60 ευρώ από 65.